επιτρέψτε μου να μην προχωρήσω στο διάλειμμα και να καλέσω τώρα στο βήμα τον κύριο Βασίλη Μασέλο, ο οποίος είναι πρόεδρος του Συνδέσμου Επιχειρήσεων Πλεκτικής και Έτοιμου Ενδύματος και κυρίως διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας Νότα. Να πάω πιο εκεί τώρα. Καλησπέρα και από μένα. Όταν μου ήρθε η πρόσκληση από το Δημόκριτο, είπα τι σχέση έχει η πυρηνική ενέργεια με τις κοιλώτες. Αλλά μετά σκέφτηκα ότι το 1990 η Ιταλική ΕΝΕΑ, που είναι κάτι αντίστοιχο, πρωτοστάτησε στην δημιουργία των πρώτων πρωτοκόλων EDI, Electronic Data Interchange, για ανταλλαγή δεδομένων στον χώρο της ένδυσης με το πρόγραμμα Editex, στο οποίο εμείς σαν σύνδεσμος είχαμε μια έτσι πολύ έντονη συμμετοχή. Τώρα, τον τίτλο δεν τον ανακάλυψα εγώ, ήταν κάποιος κύριος Frank Bober. Αυτός είναι ένας Αμερικάνος αρκετά μεγάλης ηλικίας, ο οποίος είναι CEO της StyleSite. Η StyleSite είναι από τα μεγαλύτερα sites forecasting, fashion forecasting στον κόσμο, το οποίο, όπως θα δείτε μετά, συγχωνεύθηκε με το WGSN, επίσης ένα άλλο τεράστιο site, ο οποίος λέει το εξής: αυτό είναι λίγο έτσι newspeak και δεν αντέχει πολύ σε επιστημονική κριτική, αλλά κάνει ένα point το οποίο είναι για μένα ενδιαφέρον, ότι επειδή οι designers κατά κανόνα ανήκουν στην κατηγορία αυτών που ο λαός λέει έχουν φάει την πετριά, είναι γενικώς αρκετά δύσκολο να τους βάλει σε κουτάκια Excel. Διότι όταν φτιάχνεις ρούχα, δεν φτιάχνεις τέχνη, δεν είναι Πικάσο, φτιάχνεις πράγματα που πρέπει να πουληθούν και πρέπει να έχουν κάποιο performance συγκεκριμένο οικονομικό. Άρα πρέπει όλη αυτή την αχαλήνωτη δημιουργικότητα να την οδηγήσεις σε κανάλια τα οποία να έχουν κάποιο οικονομικό θετικό αποτέλεσμα, αλλά για να λειτουργήσει αυτό πρέπει όλα τα εργαλεία τα οποία υπάρχουν και χρησιμοποιούνται να τείνουν στη δημιουργία ενός οικοσυστήματος και όχι ενός αυστηρού γραφειοκρατικού τυπολατρικού συστήματος. Πολύ σύντομα θα σας πω σήμερα ποια είναι τα εργαλεία τα οποία υπάρχουν στον χώρο της ένδυσης. Εμείς ήμασταν πολύ πιο μπροστά από τους designers από πλευράς υιοθέτησης τεχνολογιών πληροφορικής. Δηλαδή, ακόμα όταν ο product designer ήταν με το μολύβι, η ένδυση είχε ήδη μπει σε CAD-CAM, είχε ήδη μπει σε συστήματα διαχείρισης πατρών κτλ. Όχι επειδή είμαστε καλύτεροι, αλλά για τον απλούστατο λόγο ότι ο χώρος της ένδυσης ήταν ο πρώτος ο οποίος παγκοσμιοποιήθηκε. Το ρούχο, λόγω κόστους, ήταν το πρώτο το οποίο δεν μπορούσε να παραχθεί σε μια προηγμένη χώρα. Ήταν η πρώτη περίπτωση όπου η παραγωγή αποσυνδέθηκε φυσικά από το design. Αυτό ήρθε πολύ αργότερα στα έπιπλα ή στα ηλεκτρονικά. Το ρούχο ήταν η πρώτη βιομηχανία όπου η παραγωγή ήταν στην Ασία ή στο Μεξικό ή σε μια χώρα χαμηλού κόστους. Το design ήταν σε εισαγωγικά προηγμένη χώρα. Άρα είχε πρακτικά την ανάγκη να επικοινωνήσει τα τεχνικά στοιχεία. Γι' αυτό και η πληροφορική σε εμάς στο design καθαρά ήμασταν πολύ μπροστά από πλευράς υιοθέτησης. Ποια είναι σήμερα τα βασικά εργαλεία? Πρώτον, είναι το trend forecasting, τα εργαλεία τα οποία είναι κυρίως internet-based για να σου πούνε τι είναι αυτό το οποίο θα είναι τις μόδες για να το φτιάξεις. Δεύτερον, τα εργαλεία τα οποία έχουν να κάνουν κυρίως με το design καθεαυτό και την παραγωγή, που είναι προφανώς τα CAD-CAM. Όλα αυτά τώρα μπαίνουν σε ένα κουβά που λέγεται Product Life Cycle Management, και το οποίο μανατζάρει τα πάντα, δηλαδή οτιδήποτε έχει να κάνει με το προϊόν. Ένα άλλο πολύ ενδιαφέρον στοιχείο, το οποίο είναι σχετικά καινούριο, το design έχει ένα τρομερό impact, δηλαδή ό,τι σχεδιάσεις στην αρχή αυτό έχει συνέπειες όχι μόνο σε επίπεδο κόστους, αποτελέσματος και των οικονομικών της επιχείρησης, έχει και επίπτωση στο περιβάλλον. Άρα ένα στοιχείο το οποίο υπάρχει και έχει ενδιαφέρον είναι τα εργαλεία τα οποία υπολογίζουν το impact του design στο περιβάλλον, και εδώ η Nike, η γνωστή εταιρεία ρούχων, έχει κάνει κάτι πολύ ενδιαφέρον. Το τρίτο είναι το mass customization. Ο κάθε άνθρωπος κρύβει μέσα του έναν designer. Εγώ έχω την άποψη ότι ο κάθε άντρας κρύβει μέσα του ένα προπονητή ποδοσφαίρου και κάθε γυναίκα κρύβει μέσα της μια σχεδιάστρια μόδας. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, σήμερα υπάρχουν εργαλεία στα οποία ο καταναλωτής γίνεται designer online. Ένα επίσης πάρα πολύ ενδιαφέρον κομμάτι, γιατί από ό,τι κατάλαβα ο σκοπός του έργου είναι να δει τι είναι αυτά τα οποία έρχονται,
είναι το πώς τραβάμε από το ίντερνετ customer sentiment. Δηλαδή το πώς μπορούμε, μελετώντας τι περνάει από το Twitter, γιατί το Facebook σου χρεώνει την πληροφορία, αναλύοντας τόνους πληροφορίας, να δεις τι είναι αυτό το οποίο έχει ενδιαφέρον, κάνει κλικ για να το κάνεις και εσύ ή να κάνεις κάτι καλύτερο. Και το τελευταίο, το οποίο ήδη το παρουσιάσαμε, αλλά έχει τεράστιο impact και στο ρούχο, είναι το 3D. Το Diablo GSN ιδρύθηκε... Μάλλον μου είπατε το printing, ναι, με νανοτεχνολογία. Ναι, και αυτό. Όλο το. Θα σας πω για το printing μετά. Το WGSN ιδρύθηκε το 1998 από τον κύριο Worth, από τους αδερφούς Worth. Εγώ τον συνάντησα το 1999 στο Hong Kong και μου λέει: κάναμε αυτό το site για forecasting, για να μπορείτε να δείτε τι είναι αυτό το οποίο έχει ενδιαφέρον κτλ. Και ζητάμε, λέει, 5.000 λίρες τη συνδρομή για το site. Εγώ τον κοίταξα με ένα ύφος ότι αυτός μάλλον πρέπει να κοιταχτεί πάρα πολύ γρήγορα, διότι το παιδί, ας πούμε, είναι κρίμα, είναι και νέος κτλ. Αποτέλεσμα, πούλησε την εταιρεία του 2005 140 εκατομμύρια λίρες. Και σήμερα η WGSN, η οποία συγχωνεύτηκε με τη Style Site που είπα πριν, είναι βασικά, την αγόρασε η IMAP, το κυριότερο component κερδοφορίας και τζίρου της IMAP. Δηλαδή μιλάμε για, και πλέον έχει 16.500 λίρες η συνδρομή, από τα 40 εκατομμύρια λίρες τζίρου, ο Zara του δίνει το 1. Δηλαδή ο Zara ακουμπάει 1 εκατομμύριο λίρες το χρόνο στην WGSN για να τραβάει trend forecasting. Είναι ένα φοβερό εργαλείο, δεν θα μπω σε λεπτομέρειες τώρα. Φτάνουν, ας πούμε, και έχουν ειδικούς ανθρώπους που φωτογραφίζουν όλο τον κόσμο στον δρόμο, ανθρώπους που έχουν κάνει κάτι ενδιαφέρον με τον τρόπο που έχουν ντυθεί. Γίνεται curated αυτό και το δίνουν σε πραγματικό χρόνο στους μεγάλους κατασκευαστές ρούχων. Αλλά το βασικό μήνυμα είναι ότι πλέον η δυνατότητα μιας εταιρείας design να αντλήσει από το ίντερνετ ιδέες και κυρίως να αντλήσει trends, είτε δωρεάν είτε πληρώνοντας την WGSN ή κάποιον άλλον, είναι τεράστιες, και αυτού του είδους τα εργαλεία έχουν αποκτήσει μια έτσι, ανάπτυξη την οποία δεν θα περίμενε κανείς, διότι και εγώ, όπως είπα, όταν τον πρωτογνώρισα, πραγματικά νόμιζα ότι ο άνθρωπος τον είχε χτυπήσει μεγάλη πέτρα. Τώρα, ήδη βρισκόμαστε στο 3η-4η γενιά εργαλείων software για design στο ρούχο. Το ρούχο είναι ένα ιδιαίτερο προϊόν, διότι υπάρχει μια μετατροπή από από τρισδιάστατο σε δυσδιάστατο. Το ρούχο ξεκινάει από δύο διαστάσεις. Το πανί το οποίο κόβουμε στον πάγκο και συνέχεια το ράβουμε είναι δύο διαστάσεων. Άρα τα πατρόν είναι όλα δύο διαστάσεων και στη συνέχεια με τη ραφή, με το assembly, γίνεται τρισδιάστατο. Και αυτό δημιουργεί διάφορα πολύ σοβαρά τεχνικά ζητήματα. Σήμερα υπάρχουν 3D CAD-CAM, τα οποία περιέργως δεν έχουν μέχρι τώρα πετύχει, δηλαδή εξακολουθεί η αγορά να λειτουργεί παραδοσιακά, αλλά όπως θα δούμε μετά, πιστεύω ότι αυτό θα αλλάξει πολύ, διότι το 3D printing στο ρούχο θα είναι κάτι το οποίο θα δούμε σε μερικές δεκαετίες ως τον κανόνα. Μιλάμε για μια τεράστια ποικιλία εργαλείων. Όλοι οι μεγάλοι κατασκευαστές, υπάρχουν τουλάχιστον 10 τα οποία είναι world class εργαλεία, τα οποία έχουν τα πάντα και τα οποία έχουν πλήρες το collaboration που είπαμε, επειδή το ρούχο είναι μια δουλειά που είναι διεθνής. Τα εργαλεία αυτά επιτρέπουν τη συμμετοχή στο σύστημα του κατασκευαστή υφάσματος από την Κορέα, αυτού που θα το ράψει στην Κίνα και του sourcing των components. Και πλέον και εδώ μιλάμε για εργαλεία τα οποία είναι στη δεύτερη-τρίτη γενιά, διότι όταν ξεκίνησαν πριν από 15-20 χρόνια μιλάγαμε για product data management, δηλαδή για τεχνικές προδιαγραφές ηλεκτρονικές. Σήμερα υπάρχουν σουίτες PLM, Life Cycle Management, οι οποίες κάνουν ακριβώς αυτό που είπα πριν, προσπαθούν να καναλιζάρουν το design στις ανάγκες εταιρείας. Αυτό είναι ένα πολύ ενδιαφέρον, σας προκαλώ να το δείτε στο ίντερνετ. Η Nike έχει ένα εργαλείο στο οποίο επιτρέπει στον designer να υπολογίζει το impact σε επίπεδο περιβάλλοντος οτιδήποτε σχεδιάσει. Και βέβαια, επειδή συνήθως το impact στο περιβάλλον ακολουθεί και το κόστος, εδώ ουσιαστικά κερδίζει διπλά και η εταιρεία και το περιβάλλον. Αλλά αυτό πιστεύω ότι είναι κάτι το οποίο θα το δούμε όλο και περισσότερο. Αυτό, ας πούμε, η Nike δεν το έχει βγάλει προς τα έξω, δεν είναι κάτι που είναι ιδιαίτερα γνωστό στο μέσο πελάτη της εταιρείας, αλλά δείχνει ότι πώς έχει τεράστια σημασία η απόφαση που θα πάρεις όταν φτιάχνεις ένα προϊόν
σε όλο τον κύκλο ζωής του. Η δική μου εταιρεία βρισκόμαστε τώρα, έχουμε υποβάλει μια πρόταση μαζί με την ΑΣΟΕ, το Οικονομικό Πανεπιστήμιο, το Πολυτεχνείο και ένα μεγάλο consortium, το οποίο έχει πολύ ενδιαφέρον και που έχει να κάνει με το πώς οργανώνω το design και το supply chain με τέτοιο τρόπο ώστε να μειώνω το ενεργειακό κόστος της παραγωγής. Άρα λοιπόν θα δούμε όλο και περισσότερο εργαλεία τα οποία συνδέουν το design και όλο αυτό το life cycle management με θέματα περιβαλλοντικά τα οποία έχουν μια μεγάλη σημασία. Εδώ, όπως είπα, ο κάθε άνθρωπος είναι designer. Όπως θα λέγει ένας φίλος μου καθηγητής, και ο κόλλος της κατσίκας λέει designer είναι τα βγάζει ίδια κάθε φορά. Αν μπείτε πάλι στην Nike, δεν της κάνω διαφήμιση, εγώ φοράω Mizuno συνήθως, μπορείς να μπεις και να κάνεις personalize οποιοδήποτε προϊόν. Μπαίνεις, το σχεδιάζεις, βάζεις ό,τι χρώμα θες και το παραγγέλνεις, πληρώνεις ένα ποσό το οποίο δεν είναι καθόλου αστείο, γιατί θέλει $165 που είναι σχεδόν τα διπλά από ό,τι θα κάνει το αντίστοιχο αν δεν ήταν designed by the consumer. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, βλέπουμε εδώ εργαλεία τα οποία επιτρέπουν όλο και περισσότερο τη συμμετοχή του καταναλωτή του ίδιου στο process. Ναι. Εδώ πάμε σε ένα άλλο ερευνητικό έργο. Αυτό υπάρχει, είναι πολύ ενδιαφέρον, είναι το Πανεπιστήμιο του Βερολίνου, στο οποίο συμμετέχω και εγώ ως pilot. Είναι αυτό που λέμε προσπαθούν να τραβήξουν. Δουλεύουμε το Twitter, κάνουν επεξεργασία εκατοντάδων χιλιάδων φωτογραφιών και προσπαθούν να τραβήξουν trends από το Twitter, αλλά πολύ συγκεκριμένα trends. Δηλαδή σου λέει, το δικό μας pilot δεν έχει τρέξει, θα τρέξει το τέλος του μήνα, αλλά κάνανε pilot για τα πουκάμισα, στα οποία βλέποντας τις φωτογραφίες του Twitter, εκατομμύρια φωτογραφίες, βγάλανε trends για το ποια χρώματα είναι αυτά που έχουν ενδιαφέρον, ποιες λεπτομέρειες, δηλαδή ένα εργαλείο το οποίο είναι πολύ αξιοποιήσιμο πρακτικά. Και πιστεύω ότι ένα από τα σημαντικότερα κομμάτια που θα δούμε εργαλεία όλο και περισσότερο είναι ακριβώς τραβάμε data από τα social media και από το ίντερνετ και προσπαθούμε να τα συνδέσουμε με προϊόντα, με design και με πρακτικές marketing. Στο 3D printing βρήκα κάτι συγκλονιστικό σήμερα. Συνελήφθη, λέει, μία Ιαπωνέζα designer, διότι είχε φωτογραφίσει το εδίο της και το είχε κάνει προϊόντα. Είχε κάνει ικανό, είχε κάνει τέλος πάντων ένα για smartphone cover κτλ. Αυτό είναι εκτός του δικού μας κλάδου, αλλά το 3D printing για μένα είναι απόλυτα το μέλλον και στα ρούχα. Δηλαδή ήδη υπάρχουν prototypes, printers οι οποίοι τυπώνουν ρούχα. Στο κομμάτι του 2D, δηλαδή στα εμπριμέ, όλο και περισσότερο η τεχνολογία inkjet αρχίζει και παίρνει μεγάλο μερίδιο από την παραδοσιακή μέθοδο εκτύπωσης ρούχων που είναι είτε κύλινδρος είτε τελάρο μεταξιοτυπίας. Και εδώ μπαίνει και η νανοτεχνολογία, διότι χρησιμοποιώντας νανομελάνια μπορείς να τυπώσεις ρούχα με τρόπο που να μην χρειάζονται μετά άτμιση και φιξάρισμα. Δηλαδή μπορείς να βγάλεις το ύφασμα, να τυπώσεις με ένα inkjet και να μην χρειαστεί μετά τίποτα άλλο. Άρα όλο και περισσότερο. Προηγουμένως τι χρειάζεται? Άτμιση, ράμα. Σταθεροποίηση. Έπρεπε να μπει στη λεγόμενη ράμα, όπου με ατμό αυτό σταθεροποιείται. Για να σταθεροποιηθεί το χρώμα. Αυτό είναι ερευνητικό ακόμα. Δεν υπάρχει, όχι σε παραγωγική αυτή, αλλά σε κάθε περίπτωση αυτό το οποίο θα αλλάξει τελείως τη λογική στο ρούχο είναι ότι πλέον αρχίζει και υπάρχει απτή δυνατότητα conversion από την ψηφιακή μορφή του, από την ιδέα όπως έχει αποτυπωθεί μέσα στο οποιοδήποτε σύστημα, σε ένα φυσικό ρούχο, όχι με τις παραδοσιακές μεθόδους, αλλά μέσω 3D printing ή 2D printing. Και αυτό είναι ένα driver το οποίο θα αλλάξει τελείως, δεν μιλάμε για σήμερα, μιλάμε για αρκετά χρόνια στο μέλλον, τη βιομηχανία. Αυτά είναι τα βασικά νέα, ας πούμε, από το χώρο της μόδας. Εμείς ως σύνδεσμος είμαστε ιδιαιτέρως active στο κομμάτι αυτό. Άκουσα με ενδιαφέρον την παρατήρηση για το heritage. Είχαμε κάνει ένα εκπληκτικό πρόγραμμα, το οποίο λεγόταν Tex Medin, στο οποίο συμμετείχαν 6 μουσεία από την Ευρώπη και ουσιαστικά κάναμε creative labs για να συνδέσουμε νέους designers με αυτό το πλούτο, τον απίστευτο πλούτο της παράδοσης της ευρωπαϊκής. Και κάναμε και ένα διαγωνισμό, στον οποίο έπρεπε οι νέοι αυτοί designers να φτιάξουν ένα προϊόν ένδυσης, αντλώντας έμπνευση από ένα συγκεκριμένο έκθεμα από τα μουσεία αυτά. Και το πολύ ενδιαφέρον, και το λέω με μεγάλη περηφάνεια, είναι ότι το πρώτο βραβείο το πήρε μια Ελληνίδα, η Φάντρα.
η οποία εμπνεύστηκε από μια ελληνική δαντέλα του εργοστασίου του παππού της και έφτιαξε ένα εξαιρετικό υφαντό, και το γεγονός ότι κέρδισε το πρώτο βραβείο του υφαντό όταν διαγωνιζόταν με ρούχα, που είναι οπωσδήποτε πιο αβανταδόρικα, είναι ενδεικτικό του πόσο εξαιρετική δουλειά είχε κάνει. Άρα λοιπόν, σε επίπεδο πλέον συνδέσμου, είμαστε και εμείς ανοιχτοί σε οποιαδήποτε πρόταση έχετε. Έχουμε ένα πολύ καλό track record στο κομμάτι αυτό, και κλείνοντας θέλω να πω ότι ευτυχώς στην επόμενη περίοδο του ΕΣΠΑ είχαμε μια εξαιρετικά στενή συνεργασία με το Υπουργείο Ανάπτυξης, όπου καταφέραμε να ξεπεράσουμε το κόμπλεξ που θέλει τη βιομηχανία ρούχου να είναι μια παραδοσιακή μοδίστρα και όχι ένας κλάδος δημιουργικός και υψηλής τεχνολογίας, με αποτέλεσμα τα έργα τα οποία έχουν σχεδιαστεί για τα creative industries, τα οποία έχουν και το κόσμημα, το έπιπλο και διάφορα παπούτσια κτλ., να είναι πολύ μεγαλύτερα και σε budget, αλλά και πολύ πιο καλά σχεδιασμένα και στοχευμένα από ό,τι στο παρελθόν. Οπότε, εάν αντέξουμε και δεν γίνει κάποιο συνολικό κράκ, πιστεύω ότι υπάρχει μια προοπτική στο κομμάτι της ένδυσης. Ευχαριστώ πολύ. Έρχονται νέα πράγματα σε διάφορους τομείς και σε τομείς που υπάρχει, κύριε Μασέλο, θα έλεγα ακόμη, και ελπίζω να υπάρξει ελληνική βιομηχανία και ελληνική δραστηριότητα. Δραστηριότητα, ναι, βιομηχανία όχι. Τώρα θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα για να συνεχίσουμε